Καλά, δεν υπάρχει περίπτωση να ξεκινήσω vlog και να είμαι σαν άνθρωπος από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν γίνεται. Καλημέρα σε όλους, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα vlogάκι σε αυτό το κανάλι. Θέλω να σας πω, σας ευχαριστώ που με παρακολουθείτε. Θέλω πάρα πολύ να ζητήσω συγγνώμη που με βλέπετε έτσι κάθε φορά που ξεκινάω vlog, αλλά παιδιά, έτσι είμαι στην καθημερινότητά μου. Δεν μπορώ να κάτσω να βαφτώ ή να κάνω κάτι. Πριν ξεκινήσουμε το vlog και πριν πω το οτιδήποτε άλλο, θέλω να σας πω δύο πράγματα επειδή με ρωτάτε και μου σχολιάζετε στα βίντεο από κάτω. Τα link τα οποία μπορείτε να βρείτε από δικά μου πράγματα σε δικά μου ας πούμε μαγαζιά είναι τη Oriflame, το οποίο είναι κάποιο τύπου affiliate link, το οποίο θα σας το αφήσω κάτω στο κουτί περιγραφής. Όσοι ασχολείστε με την Oriflame θα το ξέρετε. Όσοι θέλετε να με στηρίξετε μπορείτε να πάρετε από το δικό μου κατάστημα. Όσοι δεν ασχολείστε και δεν έχετε δικό σας κατάστημα, θα με βοηθούσε πάρα πολύ και σας ευχαριστώ που μου το ζητήσατε. Και το άλλο, το κατάστημα που έχω με τα χειροποίητα που φτιάχνω είναι στο Jamjar. Έχω διορθώσει το link στο κουτί της περιγραφής. Νομίζω ότι τώρα παραπέμπει κατευθείαν στο κατάστημά μου. Το κατάστημά μου λέγεται Artistic Me, ούτως ή άλλως μπορείτε να το αναζητήσετε και έτσι αν θέλετε. Παρ' όλα αυτά το έχω και στο κουτί της περιγραφής. Αν τυχόν θέλετε να πάρετε κάποιο χειροποίητο δωράκι και αυτά, τσεκάρετε το. Τώρα, όπως είδατε από τον τίτλο, αυτό το vlogάκι δεν είναι σκέτο vlogάκι. Καλά, έτσι αποφάσισα να σας πάρω μαζί μου γιατί δεν είχα κάτι να γυρίσω, κάτι κατά νου τέλος πάντων. Οπότε αποφάσισα να κάνουμε ένα vlogάκι και να σας μιλήσω λίγο για την καινούργια μου δίαιτα. Λοιπόν, τώρα τι να πρωτοπώ, δεν ξέρω τι disclaimer να κάνω. Το πρώτο πράγμα που θα πω είναι ότι δεν είμαι ειδικός και ότι δεν έχω καμία σχέση με αυτά. Έχω διαβάσει πάρα πολλά πράγματα και απλά κοιτάζω και προσαρμόζω το τι δουλεύει σε μένα για να μπορώ να κάνω κάτι για μένα. Δεν προτείνω σε άλλους ανθρώπους. Εντάξει, κάποια πράγματα που είναι ανώδυνα και χωρίς ας πούμε κάποιον αντίκτυπο τα προτείνω. Τώρα αυτό που θα σας πω σήμερα θα θέλω να μην το λάβετε σοβαρά υπόψη. Θα μας πεις τώρα ρε Ελένη γιατί το λες σε βίντεο. Γιατί μου έχουν έρθει 2-3 μηνύματα στο Instagram σχετικά με το τι κάνω. Επειδή βλέπετε ότι ποστάρω και στο Facebook και στο Instagram διάφορες σαλάτες και από κάτω γράφω ότι θέλω να χάσω κιλά και τέτοια. Οπότε σήμερα θα σας πω ακριβώς, δεν θα σας πω ακριβώς τι κάνω, θα σας πω προς το που τίνω τέλος πάντων και τι άλλαξε την ορθομοριακή που έκανα. Δεν είναι ότι θέλω να σταματήσω την ορθομοριακή, ότι πιστεύω ότι δεν δουλεύει. Πιστεύω ότι δουλεύει και εξακολουθώ να πιστεύω πως είναι το καλύτερο πράγμα που έχω κάνει γιατί έχω δει διαφορά στον εαυτό μου. Ωστόσο, επειδή περνάω μια περίοδο μεγάλης ψυχολογικής πίεσης, εντάξει, λόγω της δικής μου προσωπικής κατάστασης και διαφορών πραγμάτων έτσι που συνέβησαν, δεν αντέχω να περιμένω τώρα να κάνω ας πούμε, πάρα πολύ καιρό μια διατροφή και να μην δουλεύει και να ξαναπροσπαθώ και να πρέπει κάθε μέρα ας πούμε, να σκέφτομαι τι θα μαγειρέψω για να μπορούν να φάνε και όλοι κτλ. Οπότε, από εδώ και πέρα στα vlog και στα super market haul και αυτά θα βλέπετε διαφορετικά ψώνια και δεν θα είναι αυτά που έχετε συνηθίσει που είχαν να κάνουν με ορθομοριακή και λαχανικά και τέτοια. Πολλά λαχανικά θα δείτε, λιγότερα φρούτα θα δείτε και επίσης θα δείτε και κρέας, γιατί αυτό που αποφάσισα να κάνω είναι να ξεκινήσω για 1 με 2 μήνες περίπου να τρώω κρέας και σαλάτα περισσότερο και ομελέτα, δηλαδή τέτοια πράγματα, όμως με μια πρωτεϊνική δίαιτα. Δεν θα σας την πω δημόσια ποια δίαιτα είναι, ούτε θα σας πω τι να κάνετε. Αν τυχόν κάποιος θέλει, όπως με ρώτησε μια κοπέλα, μπορείτε να μου στείλετε προσωπικό μήνυμα. Θα σας απαντήσω εννοείται και από εκεί και πέρα σας κάνετε ό,τι θέλετε. Εγώ αποφάσισα να κάνω αυτό γιατί θέλω να πάρω έτσι ένα boost ψυχολογικά και να μπορέσω να ξεκινήσω τέλος πάντων λίγο καλύτερα αυτή την κάθοδο, γιατί δεν ξέρω αν το ξέρετε. Έχω πάρει πίσω όλα τα 15 κιλά που έχω χάσει, που έχετε δει, όσοι έχετε δει σε παλιότερο βίντεο δικό μου. Όταν λέω παλιότερο εννοώ 2 χρόνια πριν. Ναι, ασχολούμαι με το YouTube 2 χρόνια. Όχι συνεχόμενα, αλλά 2 χρόνια. Τέλος πάντων, αν πάτε πίσω σε εκείνο το βίντεο θα δείτε και ίσως να καταλάβετε κιόλας τι κάνω τώρα, γιατί το είχα ξανακάνει και τότε και μου είχε δουλέψει πάρα πολύ καλά. Τότε βέβαια σαν πρώτη φορά που το είχα κάνει δούλεψε απίστευτα καλά. Τώρα επειδή την έχω ξαναδοκιμάσει αυτή τη δίαιτα αρκετές φορές μέχρι την 4η-5η μέρα όπου και τα παρατάω. Δεν καλοδουλεύει. Όμως αυτή τη φορά είμαι πώς να το πω, εθισμένη ας πούμε σε αυτό. Θέλω να το κάνω, είμαι πολύ focus. Θέλω πολύ να το κάνω και θα το κάνω. Δουλέψει, δεν δουλέψει. Ενώ δουλέψει γρήγορα ή δουλέψει αργά, εγώ θα την κάνω όπως και να έχει. Μέχρι να πάρω λίγο μπρος και να επανέλθω στα χορτοφαγικά μου έτσι μονοπάτια που ήμουν. Τώρα που βλέπετε στο βίντεο σίγουρα θα έχω χάσει και άλλα κιλά, αλλά τώρα που το γυρνάω εγώ γιατί είναι αρκετές μέρες πριν, είμαι -4 για την ώρα. Είμαι πάρα πολύ καλά, έχω δει τη διαφορά πάνω μου, εσείς δεν θα τη δείτε γιατί αποφεύγω να δείχνω το πώς είμαι από πάνω μέχρι κάτω αυτή την περίοδο.
Anyway, αν τύχει σε κανένα πλάνο και με δείτε, δεν θα κάτσω να σκάσω τώρα κιόλας. Μια χαρά εγώ αισθάνομαι, ούτως ή άλλως έχω στο μυαλό μου και θέλω να το έχετε κι εσείς όσοι ξεκινάτε μαζί μου και ή όσοι έχετε ξεκινήσει από πριν, όσοι έχετε σκοπό να ξεκινήσετε, ότι το να τα παρατήσεις δεν θα κάνει τη διαδικασία πιο γρήγορη. Οπότε καλύτερα αργά αλλά σταθερά, παρά να το παρατήσεις και να αρχίσεις να βάζεις πάλι κιλά. Δηλαδή, ό,τι και να γίνει, το να τα παρατήσεις δεν είναι η λύση. Και κυρίως το λέω για να το ακούω εγώ αυτό. Τώρα, δεν έχω τίποτα το ιδιαίτερο να κάνω σήμερα. Μέχρι τώρα πήγαμε στο σούπερ μάρκετ. Θα σας δείξω τα πραγματάκια που πήραμε σε λίγο. Θα δείτε τελείως διαφορετικό σούπερ μάρκετ haul σήμερα. Είχα προσπαθήσει να σας γυρίσω κι άλλο ένα σούπερ μάρκετ haul, το οποίο είχε και κάτι έξτρα πραγματάκια που μπορεί να σας άρεσαν για κάποια βίντεο που πρόκειται να κάνουμε μαζί, το οποίο δεν γυρίστηκε ποτέ. Γυρίστηκε το βίντεο, αλλά για κάποιο λόγο δεν το έβρισκα μετά στην κάρτα μνήμης, κάπου εξαφανίστηκε. Anyway, θα σας δείξω τα πραγματάκια που πήραμε. Κανονικά εγώ τώρα πρέπει να πάω για δουλειά, αλλά επειδή πρέπει να τακτοποιήσω τα πράγματα, θα τακτοποιήσουμε μαζί τα πράγματα, θα σας τα δείξω και θα πάω σε λίγο για δουλειά. Δεν πάω πουθενά έξω για δουλειά για την ώρα, δουλεύω από το σπίτι, αλλά έχω δουλειά να κάνω, πολύ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εδώ είναι, πήραμε 2 σακούλες πράγματα. Τις σακούλες τις χρησιμοποιούμε για 4η φορά και νιώθω πολύ περήφανη για τον εαυτό μου. Εν τω μεταξύ, κάθε φορά πάμε για 2 πράγματα και κάθε φορά γίνεται αυτό. Και πείτε μου λίγο, σας παρακαλώ, όσοι ξέρετε από ορχιδέες. Έχω αυτήν εδώ την ορχιδέα, την οποία την ποτίζω με τον τρόπο που λέει, βυθίζοντας δηλαδή τις ρίζες της αυτό το κουπάκι εδώ σε νερό, μέσα σε αυτή τη γλάστρα, και μετά την αφήνω για 24 ώρες να στεγνώσει. Αλλά είχε ένα τύχημα, κατά λάθος, μας σκόπηκε εδώ. Πείτε μου τι μπορώ να κάνω για να τη σώσω, γιατί αισθάνομαι ότι δεν είναι πολύ καλά. Δεν είναι εδώ το μέρος που την έχω κανονικά, απλά την έφερα τώρα εδώ γιατί θέλω κάπου να στηριχτεί για να σας τη δείξω και να μου πείτε αν κάποιοι ξέρετε από ορχιδέες. Και επίσης φοβάμαι ότι δεν της αρέσει εδώ η γλάστρα και αυτά, δεν ξέρω, και αυτά τα ριζάκια που είναι έξω κάπως με προβληματίζουν. Δεν ξέρω τι να την κάνω άλλο, ξέρω ότι δεν πρέπει να πέσει νερό πάνω στα φύλλα, ίσως κάποια στιγμή χρειαστεί να κόψω αυτό εδώ το ένα, εδώ πέρα πάνω από τον πρώτο κόμπο εδώ, και να βάλω λίγη κανέλα για να μην πιάσει μύκητα, κάτι τέτοιο. Αλλά δεν είμαι σίγουρη, νομίζω ότι θέλει και αλλαγή. Κοιτάξτε λίγο μέσα πως είναι, είναι σε τέτοια ξυλαράκια. Και δεν ξέρω, είναι υγιής, δεν είναι, εδώ είναι οι ρίζες της. Δείχνουν αρκετά πράσινες και υγιείς, σαν να μην θέλουν νεράκι, αλλά αυτή εδώ ας πούμε δεν δείχνει πολύ υγιής. Δεν ξέρω τι μπορώ να κάνω γι' αυτό. Σας παρακαλώ, γράψτε με από κάτω. Σώστε την ορχιδέα μου, παιδιά. Και πάμε να βγάλουμε τα πράγματα. Λοιπόν, ντοματίνια. Πάνε για πλύσιμο. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι χρησιμοποιώ αυτό εδώ, που είναι βιολογικό και plant-based καθαριστικό για τα λαχανικά. Τα αφήνεις 5 λεπτά, ψεκάζει, τα αφήνεις 5 λεπτά, τα ξεπλένεις πολύ καλά με νερό και είναι έτοιμα, τα βάζεις στο ψυγείο κατευθείαν. Πάρα πολύ ωραίο. Πήραμε ένα πλοκάμι θράψαλο γιατί αύριο έχουμε τραπέζι, από αυτά που δεν είμαι huge fan, αλλά έχουμε τραπέζι, πρέπει κάτι να κάνουμε. Βρήκαμε καλαμπόκι χωρίς ζάχαρη και φυσικά το άρπαξα. Μία σοκολάτα μαύρη για το χάρι, εγώ δεν τρώω. Κάσιους, που αυτή την περίοδο επίσης δεν τρώω. Εδώ είναι τα περίεργα που σας έλεγα, επειδή κάποιες μέρες έχω μοσχάρι. Μία μέρα έχω μοσχάρι, βασικά ευτυχώς, γιατί αλλιώς θα μου βγαίνει κοξοειδόνι. Οπότε πήρα μοσχάρι, θα δείτε και άλλα κρέατα στη συνέχεια. Ρόφημα βρώμης, ένα μπλουζάκι για το χάρι. Έχει πάρει το γαλάζιο από αυτή την ίδια σειρά και είναι πάρα πολύ ωραίο. Για να μας το παίζει τζόβενο. Πατάτες, είδος πρώτης ανάγκης όταν έχεις το Φίλιππο παιδί. Μείγμα θαλασσινών με 2,5 ευρώ. Και κοφτό μακαρονάκι, αυτά πάνε πακέτο. Δεν τα τρώω εγώ αυτά, τα τρώνε οι υπόλοιποι. Πάμε και στη δεύτερη σακούλα. Αυγά, γιατί η δίαιτά μου είναι βασισμένη σε αυγά. Πιπεριές φλωρίνης, γιατί θέλω να φτιάξω, πώς να το πω τώρα, πιπεριές φλωρίνης βασικά ψητές. Σε βάζω με ελαιόλαδο, σκόρδο και λίγο ξύδι. Μία γλυκοπατάτα. Ένα μάγκο, κλασική περίπτωση. Κρέας χοιρινό, γιατί έχω και χοιρινό στη δίαιτα αναγκαστικά. Τους χυμούς που πάντα παίρνουμε. Τσουρεκάκια του Φίλιππο. Και φυσικά το γιαουρτάκι, που πας χωρίς γιαουρτάκι.
Πάμε τώρα όλα αυτά να τα τακτοποιήσουμε στη θέση τους. Εν τω μεταξύ, σήμερα είναι Τρίτη και εγώ έχω ξεχάσει ότι σήμερα θα έρθει η γυναίκα που θα με βοηθήσει λίγο με τις δουλειές του σπιτιού, γιατί δεν τα καταφέρνω, δεν τα φέρνω βόλτα μόνη μου. Χάνω πολύ. Οπότε δεν ξέρω τώρα τι πλάνο θα στραβήξω από εκεί. Μάλλον τίποτα, γιατί θα βοηθάω τη γυναίκα. Θα με βοηθάει βασικά αυτή, γιατί καινούριο το σπίτι τώρα, ούτε και εγώ ξέρω που είναι τα πράγματα, ούτε και εκείνη θα ξέρει, πρώτη φορά σε αυτό το σπίτι. Ναι, θα με ακούσετε να γκρινιάζω πάλι. Δηλαδή μονίμως επικρατεί αυτή η κατάσταση εδώ πέρα, μια μάσκα του Φίλιππου παντού πεταμένη, εκεί πράγματα, εδώ πέρα πράγματα, εδώ. Θα μου πεις τώρα, αυτό δεν είναι τίποτα, εσύ τα έφερες εδώ, ναι εσύ. Και εδώ γίνεται ακόμα ένας μικρός χαμός, ο Φίλιππος παίζει εκεί πέρα. Είναι λίγο τα πράγματα ακόμα μες στη μέση, καθαρά είναι σκουπισμένα, σφουγγαρισμένα μονίμως. Αλλά και πάλι φαίνεται έτσι κάπως περίεργα, γιατί ακόμα δεν έχουν κρεμαστεί στον τοίχο κάδρα. Ό,τι βλέπετε κρεμασμένο είναι με την ταινία που σας έχω δείξει σε προηγούμενο vlog με το makeover. Είναι τέτοιου τύπου. Εδώ που είναι ας πούμε το εργαστήριό μου είναι κάποια πράγματα, αυτό περιμένει να γίνει βίντεο. Αυτά είναι που σας έλεγα την προηγούμενη φορά που τα πήρα από τα Lidl και ήθελα τώρα, θα σας τα δείξω τώρα βασικά. Τα πήρα από τα Lidl, είναι ένα σετ πινέλων, ένα σετ μικρών καμβάδων και ένα σετ από μεγάλους, δεν είναι όλοι μεγάλοι, μισό. Ένα σετ από καμβάδες, γιατί θέλω να κάνουμε κάποια βίντεο με υγρό γυαλί. Και τα είχε προσφορά στα Lidl, οπότε ειδού. Εδώ είναι ένα υγρό γυαλί που έχω να δοκιμάσω και να κάνω βίντεο, το οποίο μου έχουν στείλει. Και έχω κι άλλο ένα στην κουζίνα. Εδώ πέρα επικρατεί αυτός εδώ χαμός. Και αυτά τα πράγματα είναι όλα για βίντεο. Ο χαμός αυτός θα συνεχίσει να επικρατεί μέχρι να μπει η βιβλιοθήκη που σας έχω πει εδώ. Τώρα που βλέπετε στο βίντεο, ίσως και να έχει μπει, θα σας κάνω update. Πρέπει να μπει εδώ για να μπορέσω να τακτοποιήσω όλα αυτά τα πράγματα που είναι τώρα αναγκαστικά μες στη μέση. Να, και εκεί έχει κι άλλο όπως βλέπετε. Όταν ασχολείσαι με χειροποίητα είναι λίγο δύσκολο το θέμα των αποθηκευτικών χώρων. Νομίζω ήρθε η ώρα να πάω να κάνω δουλειά. Εδώ βλέπετε το Ginger Store μου, αυτό είναι. Αυτά είναι τα πραγματάκια που φτιάχνω. Όσοι ενδιαφέρεστε, τσεκάρετε να δείτε. Ρίξτε μια ματιά τέλος πάντων, ποτέ δεν ξέρεις. Θα βάλω και άλλα πράγματα τώρα σύντομα. Και μόλις μου ήρθε ένα δέμα από το φαρμακείο μου, πάμε να τα ανοίξουμε. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά πήρα καινούργιο αντιλιακό γιατί το παλιό μου το έχω 2 χρόνια και είναι ίδιο, είναι το μόνο που με βολεύει. Καστορέλαιο και αμυγδαλέλαιο.
Αμυγδαλέλαιο και καστορέλαιο πήρα επειδή και εγώ και ο Φίλιππος έχουμε αρχίσει και έχουμε πολύ έντονη ξηροδερμία στο κεφάλι. Για την ώρα έβαζα ελαιόλαδο, αλλά θέλω να δοκιμάσω μία μίξη αυτών των δύο, αμυγδαλέλαιο και καστορέλαιο δηλαδή. Και θα βάλω και λίγο ελαιόλαδο, το οποίο το βάζω ας πούμε πριν το μπάνιο, το αφήνω κανένα μισάωρο και μετά κάνω μπάνιο έτσι λίγο για να μαλακώσει το κεφάλι και να φύγουν αυτά τα κομματάκια. Και θα το φτιάξουμε μαζί αν τα καταφέρουμε και αν προλάβουμε μέχρι αύριο, γιατί αυτό το vlog θα είναι 2 μέρες. Αυτά για την ώρα, αυτά πήρα από το φαρμακείο μου, δεν είχε κανένα δείγμα μέσα, δειγματάκι, κάτι, τίποτα απολύτως, αλλά δεν πειράζει. Ετοιμάζομαι να φτιάξω το μείγμα για τα μαλλιά, θα το κάνω σε αυτό εδώ το μικρό μπουκαλάκι, γιατί θα το δοκιμάσω σε πρώτη φάση. Θα βάλω ισόποσα μέρη, θα βάλω 1/3 ελαιόλαδο, 1/3 αμυγδαλέλαιο και 1/3 καστορέλαιο. Θα το δοκιμάσω και βλέπουμε. Θα ήθελα πάρα πολύ να έχω και ένα αιθέριο έλαιο να βάλω μέσα για να μυρίζει έτσι κάπως. Δεν έχω αυτή τη στιγμή, δεν μου έχει μείνει τίποτα. Κάποιο λάδι, βασικά κάποια λάδια είναι πιο ελαφριά και ανεβαίνουν πάνω, οπότε θέλει μια καλή μίξη. Βέβαια από ό,τι βλέπω το χρώμα το πήρε ξεκάθαρα από το ελαιόλαδο. Μην το δοκιμάσετε σπίτι ακόμη, περιμένω να το δοκιμάσω εγώ και θα σας πω. Όσοι έχετε ξηροδερμία και ταυτίζεστε, πείτε μου εσείς τι κάνετε. Βασικά γράψτε μου από κάτω στα σχόλια πώς το αντιμετωπίζετε και πόσο καιρό σας πήρε για να θεραπευτεί. Και αν θεραπεύετε πλήρως ή αν θα μείνουμε για πάντα έτσι. Δηλαδή κάνω το κεφάλι μου έτσι και πέφτουν κομμάτια κάτω. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Και φοράω και πολλά μαύρα ρούχα, οπότε δεν θα το πάμε καλά. Ώρα για μαγείρεμα δεν είναι, για να πω και την αλήθεια. Παρ' όλα αυτά εγώ πεινάω, οπότε θα προσπαθήσω να μαζέψω πρώτα εδώ έτσι την κουζίνα. Θέλω να καθαρίσω και τα ντουλάπια, γιατί δεν ξέρω να τα βλέπετε, έχουν γίνει λίγο τι μαύρα. Για να είναι έτοιμο μετά να μαγειρέψουμε. Δεν έχω ιδέα τι θα μαγειρέψω. Εγώ κανονικά κάθε μεσημέρι έχω ένα συγκεκριμένο κρέας, αλλά επειδή λίγο θέλω να τρώω και τα κρέατα που μένουν, δεν μπορώ να μαγειρεύω κάθε μέρα, να έχει περισσέψει από την προηγούμενη, οπότε για σήμερα δεν έχω κάτι, όμως δεν θα κοιτάξω τι γράφει η δίαιτα, θα φάω απλά κρέας με σαλάτα. Η δίαιτα, όπως βλέπετε, την έχω κολλημένη πίσω μου στο ψυγείο, αλλά δεν θα την δω σήμερα, θα κάνω πάνω κάτω αυτά που λέει, γιατί δεν μπορώ να τρώω κάθε μέρα κοτόπουλο, οπότε θα δούμε σε λίγο τι θα κάνουμε, πάμε λίγο να καθαρίσω. Κάνετε κι εσείς αυτό που καμιά φορά αντί να πάρετε τα πράγματα από κάπου και να τα πάτε κατευθείαν στη θέση τους, απλά τα βγάζετε από εδώ για να φεύγουν από τα μάτια σας και από το μέρος που θέλετε να καθαρίσετε και τα βάζετε κάπου αλλού μέχρι να μαζέψετε εκείνο το αλλού και να τα βάλετε ας πούμε στη θέση τους, στην τελική. Και μια ακόμα ερώτηση. Επίσης σας συμβαίνει και εσάς το να μην προσπαθείτε να μαζέψετε πράγματα για τα οποία δεν έχετε βρει ακόμα μια οριστική θέση? Δηλαδή, βλέπεις κάτι, δεν ξέρεις που θα πάει και τα αφήνεις εκεί και εσύ είναι σε τελείως άσχετο μέρος σου, παιδί μου. Ταυτίζεται κανείς μαζί μου με αυτό ή μόνη μου? Έχω μια πάρα πολύ ωραία ιδέα που μου ήρθε μόλις τώρα. Ανάβω το φούρνο ωστόσο για να φτιάξουμε αυτό το κάτι που φτιάχνω με τις πιπεριές, το οποίο δεν ξέρω πώς λέγεται εντωμεταξύ. Πάω να ανάψω το φούρνο για να το φτιάξουμε παρέα.
κάτι καλύτερο έχει γίνει. Κάπως καθάρισαν και τα ντουλάπια. Έχω ανάψει το φούρνο και πάω να ετοιμάσω τις πιπεριές. Μέχρι αυτές να γίνουν, ετοιμάζω το μείγμα στο οποίο θα βάλω τις μελιτζάνες. Τις πιπεριές. Το νόμιζα τις μελιτζάνες εμένα, οι πιπεριές μου αρέσουν καθόλου, δεν τις τρώω. Τρελαίνομαι όμως να τις φτιάχνω, πρέπει να με πειράζουν στο στομάχι. Μου μυρίζουν πάρα πολύ ωραία, μου αρέσει να τις μαγειρεύω, μου αρέσει να τις αγοράζω, μου αρέσει να τις βλέπω, να τις μυρίζω. Δεν μπορώ να τις φάω όμως. Οπότε τις φτιάχνω για τους άλλους, τις βάζω μέσα σε λάδι ξύδι, λίγο αλάτι και αρκετό σκόρδο. Αυτά. Δεν ξέρω αναλογίες, μην με ρωτήσετε, είναι κάτι που το κάνω από πολύ παλιά. Μου αρέσει πάρα πολύ και ας μην το τρώω, οπότε θα το ξαναφτιάξω. Πάμε. Ρίχνω και το σκόρδο μέσα. Αυτό, ακόμη και να τελειώσουν οι πιπεριές, εννοείται ότι δεν το πετάμε. Είναι ένα υπέροχο πράγμα. Βάζω και λίγο αλάτι και περιμένω να ψηθούν οι πιπεριές, να τις αποφυλώσω και να τις ρίξω μέσα. Ήρθε η ώρα που πρέπει επιτέλους να αποφασίσω τι θα φάω. Οι άλλοι έχουν φαγητό στο σπίτι, οπότε σήμερα είναι μέρα free μαγειρέματος, τέλος πάντων. Τουλάχιστον για τους άλλους. Για μένα πρέπει κάθε μέρα να μαγειρεύω και για τον Φίλιππο βασικά. Οπότε αποφάσισα να κάνω κάτι ό,τι να είναι. Θα κάνω αυτό εδώ το χοιρινό. Έχω 2 chopsticks. Θα κάνω ένα σουβλάκι για τον Φίλιππο και το υπόλοιπο θα το κάνω τηγανιά. Θα βάλω μέσα και ντοματίνια και θα βάλω μέσα και πιπεριές από αυτές που μόλις έφτιαξα. Μπας και μπορέσω να τις φάω, γιατί ψάχνω τρόπους να τρώω τις πιπεριές, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ όπως σας είπα, αλλά δεν μπορώ, δυσκολεύομαι. Οπότε θα βάλω μία τέτοια που την έχω ξεφλουδίσει κιόλας μέσα στην τηγανιά. Πόσο χάλια να είναι πια. Στο μεταξύ έχω φτιάξει αυτή τη σαλατάρα που έχει μέσα σπανάκι, ρόκα, λιναρόσπορο, καλαμπόκι, αποξηραμένο σίκο, σταφίδες, λιαστή ντομάτα, ντοματίνι και τώρα θα βάλω βαλσάμικο ξύδι με ρόδι χωρίς ζάχαρη, το τονίζω, και πετιμέζι, το οποίο είναι επίσης χωρίς ζάχαρη και είναι τέλειο για να αντικαταστήσετε τη ζάχαρη σε οτιδήποτε. Οπότε βάζω και από τα δύο ένα μίξ στη σαλάτα και λίγο ελαιόλαδο και είναι έτοιμη. Το κατακολλήσα τρίτη ηλικίου, με είδαν έτσι, σου λέει, άρχισαν κούκλος, τζόγανος και τέτοια. Λέω τώρα δεν γίνεται, είμαι και με ένα τεκνό, οπότε πρέπει να είμαι και κούκλος γκόμενος.
Σταμάτα. Εδώ βλέπετε το καινούριο μοντέλο από τα Lidl, κυριολεκτικά, που έχει όλη τη σειρά της Livergy. Με γεια. Σαν νέος άντρας τώρα, πλησιάζει ξανά τη γυναίκα του. Το φύγει. Και την διαφύρει λίγο. Αυτή προσπαθεί να τον αποφύγει. Κάνει λάθη. Πέφτει σε πάθη. Τι έχεις πάθει? Πέφτει σε λάθη. Έχω τόσο πολλά πράγματα να κάνω που δεν ξέρω από πού να αρχίσω. Πρέπει να μαζέψω το ένα, να μαζέψω το άλλο. Αύριο έρχεται η μαμά του Χάρη να φάμε όλοι μαζί. Η γυναίκα που ήταν να έρθει να με βοηθήσει λίγο με την καθαριότητα του σπιτιού τελικά δεν ήρθε και μου το είπε μισή ώρα αφού είχαμε το ραντεβού. Ήταν να έρθει στις 2, εμείς την πήραμε τηλέφωνο βασικά στις 2.30 για να μας πει ότι δεν θα έρθει τελικά. Οπότε θα κάτσω μάλλον να κάνω σε πρώτη φάση την κουζίνα, γιατί η κουζίνα είναι ένα μέρος στο οποίο είναι σαν το γεφύρι της Άρτας, όλοι οι μερίες του καθαρίζανε, το βράδυ γινόταν της μπιπ. Και μετά θα πάμε μέσα μαζί στο σαλόνι, να κάνω γρήγορα έτσι όσο βλέπει πεθερά, γιατί γι' αυτή μιλάμε στην προκειμένη περίπτωση. Και λίγο να ξεσκονίσω, λίγο να σκουπίσω, λίγο να σφουγγαρίσω, δεν ξέρω, θα δω. Όλα αυτά καλά τα λέω. Λίγο πριν κλείσω αυτό το vlog και λίγο πριν φτιάξω το απογευματινό μου, παύλα βραδινό μου γεύμα, γιατί τρώω λίγο νωρίς όπως σας είπα, θέλω να πω δύο πράγματα. Εγώ τώρα το κανάλι μου που το ξαναξεκίνησα εδώ και περίπου 1 με 2 μήνες, θα το έχετε παρατηρήσει όσοι με ξέρετε από παλιά και είστε subscribers από πριν 2 χρόνια,
Το κανάλι έχει μια πάρα πολύ μεγάλη άνοδο και αυτό φέρνει διάφορα πράγματα, εκτός από καλά φέρνει και κάποια άσχημα. Όχι άσχημα στο σημείο που να επηρεάσουν εμένα, γιατί εγώ ξέρω πάρα πολύ καλά τι κάνω. Αλλά τέλος πάντων θα σας πω ακριβώς γιατί μιλάω. Είδα ένα σχόλιο στο βίντεο με το Jumbo Haul, το μεγάλο Jumbo Haul, το οποίο βίντεο ξαφνικά ανέβασε 5.500 προβολές, κάτι τέτοιο τουλάχιστον μέχρι τώρα που γυρίζω αυτό το βίντεο. Και ξαφνικά μια κοπέλα μου έγραψε από κάτω ένα καλοπροαίρετο σχόλιο σχετικά με το background μου, το οποίο είναι άνω κάτω. Λοιπόν, αφενός θα μπω στη διαδικασία να απολογηθώ, αφετέρου δεν θα έπρεπε, αλλά θα μπω στη διαδικασία να απολογηθώ, μην το πάρετε όμως ως απολογία, δεν απολογούμε για να εξηγήσω στην κοπέλα γιατί έχει άδικο, δεν μπαίνω στη διαδικασία. Απλά εξηγώ σε εσάς τους υπόλοιπους που με βλέπετε και είστε normal, για ποιο λόγο δεν πειράζει το background του σπιτιού σου να είναι έτσι. Λοιπόν, θα πω ένα, όχι παράδειγμα, θα πω ακριβώς τι έγινε εκείνη την ώρα. Εμείς μόλις είχαμε γυρίσει από το Jumbo και είχα στη διάθεσή μου μισή ώρα για να γυρίσω αυτό το βίντεο. Είτε θα το γύρναγα σε αυτή τη μισή ώρα που είχα, είτε δεν θα το γύρναγα. Θα έπρεπε να τακτοποιηθούν τα πράγματα και να πάνε στη θέση τους και μετά να συνεχίσω με το καθάρισμα. Λοιπόν, προτίμησα να γυρίσω το βίντεο και ας ήταν έτσι το background και προτίμησα να γυρίσω το βίντεο και να διακομωδήσω το background αντί να πω ότι δεν γυρνάω το βίντεο για το background. Και αυτό είναι το νόημα που θέλω να σας δώσω, να σας πω ότι αν κάτι θέλεις να το κάνεις, να μην το είσαι. Είμαστε άνθρωποι, όποιος θέλει να καταλάβει θα καταλάβει, όποιος θέλει να μείνει στο κανάλι θα μείνει στο κανάλι. Έχω πει από πολύ παλιά ότι αυτό το κανάλι το κάνω επειδή γουστάρω. Αν φτάσω να μπω στη διαδικασία να μην γουστάρω και να το κάνω κατά ανάγκη και επειδή πρέπει και δεν νιώθω καλά με αυτό, να είστε σίγουροι ότι θα το κλείσω το κανάλι. Δεν υπάρχει περίπτωση, δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος, δεν έχω κάτσει ούτε σε δουλειά για τέτοιο λόγο. Το point λοιπόν είναι το εξής. Πρώτον, ότι δεν σταματάμε να κάνουμε κάτι αν κάτι μας σταματάει. Δεν έχω καλό background, δεν θα κάνω βίντεο. Όχι, θα κάνω βίντεο και ας μην έχω καλό background. Δεν πρόλαβα να κάνω το background, δεν θα νιώσω άσχημα γι' αυτό. Κάνω 1.000.000 πράγματα μέσα στη μέρα μου, σε γενικές γραμμές. Είμαι μια εργαζόμενη μαμά, μένω στην Αθήνα μόνη, δεν έχω κανέναν να μου κρατήσει το παιδί. Είμαι 24 ώρες, 24 ώρες, 7 ώρες τη βδομάδα με αυτό το παιδί και με ένα άλλο παιδί που είναι του χάρη το παιδί τέλος πάντων και μένουμε έτσι όλοι μαζί, οπότε πρέπει κατά κάποιο τρόπο να φροντίζω για δύο ανθρώπους. Φροντίζω χάρη εννοείται, δεν το συζητώ, αλλά θέλω να πω ότι υπάρχει κόσμος στο σπίτι και κινείται. Και επίσης είμαστε μετά από μετακόμιση και μετά από έναν άνθρωπο που ήταν στην εντατική. Και βγήκε πριν από λίγο καιρό, όχι λίγο καιρό, εντάξει, έχει 1,5 μήνα που βγήκε ή παραπάνω. Όχι, τόσο έχει, 1,5 μήνα έχει που βγήκε. Και δεν είναι δικαιολογίες αυτά τα πράγματα, είναι αυτά που συμβαίνουν στην καθημερινότητα και όπως εγώ είμαι ένας καθημερινός απλός άνθρωπος, έτσι και εσείς. Είναι πράγματα που συμβαίνουν στον καθένα, δεν μπορώ εγώ επειδή γυρνάω βίντεο και καλοπροαίρετα να μου πει η κοπελίτσα ότι δεν είναι καλό το background, το ξέρω ήδη. Αν θες να με κάνεις να νιώσω πιο άσχημα, δεν θα το καταφέρεις, γιατί δεν θα νιώσω πιο άσχημα. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι κάθε μέρα καθαρίζω και κάθε μέρα το σπίτι δεν μπορεί να μείνει καθαρό και είναι πάρα πολύ λογικό. Οπότε δεν μπαίνω καν στη διαδικασία να το σκεφτώ. Από τη στιγμή που βλέπεις το βίντεο και βλέπεις ότι το σχολιάζω το background, άρα ξέρεις ότι το ξέρω, δεν βοηθάει το να το πεις. Άρα, που καταλήγουμε στο point νούμερο 2. Στο ότι αυτά τα καλοπροαίρετα σχόλια, παιδιά, δεν είναι πάντα τόσο καλοπροαίρετα. Συνήθως ένα καλοπροαίρετο σχόλιο δεν λέει καν ότι είναι καλοπροαίρετο. Τώρα από εκεί και πέρα, ευχαριστώ για το feedback, ευχαριστώ για όλα, ευχαριστώ και για τα αρνητικά τα σχόλια, τα καλοπροαίρετα, γιατί εμένα και αυτά μετράνε στο YouTube, στο κανάλι μου και στα έσοδά μου και στον αλγόριθμο. Και επίσης μπορεί αν δεν είχα αυτό το background το βίντεο να μην έφτανε ποτέ τις 5.000 προβολές και να έμεινε όπως το παλιά μου βίντεο, στις 200, 300. Σκέψτε το και αυτό. Δεν θα πω κάτι άλλο, γιατί νομίζω ήδη πολύ αξία έδωσα, απλά ήθελα να σας τα πω αυτά τα πράγματα για να, έτσι, να μπείτε και εσείς σε μια διαδικασία ότι δεν χρειάζεται να νιώθω άσχημα για πράγματα που δεν χρειάζεται να νιώθω άσχημα. Θα σας αφήσω κάπου εδώ, γιατί φοβάμαι ότι το βίντεο θα έχει βγει 100 χρόνια. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο και θέλω να μου γράψετε από κάτω στα σχόλια τι σας αρέσει, τι δεν σας αρέσει και όλα αυτά που σας ρώτησα. Θα ήθελα πάρα πολύ να με ακολουθήσετε στο Instagram που αρχίζει και ανεβαίνει τώρα σιγά σιγά και αυτό.
και εκεί ενημερώνω κιόλας για τα καινούργια βίντεο και τα σχετικά, προσπαθώ τουλάχιστον. Και θα ήθελα επίσης πάρα πολύ να με βρείτε και στη σελίδα μου Artistic Me και εκεί θα βρείτε και άλλα διάφορα πραγματάκια και τα βίντεο που ανεβάζω, περί τίνος πρόκειται, περί τίνος βίντεο θα ανεβάσω δηλαδή και τέτοια. Και θέλω πάρα πολύ να είστε όλοι καλά μέχρι το επόμενο βίντεο και φιλάκια πολλά.